want to live long, they have no use for your song. You're dead, you're dead, you're dead, you're dead and out of this world. Καλημέρα, καλησπέρα σύντροφοι και συντρόφισσες, τι κάνετε, πώς είστε, πού μας βρίσκει αυτό το podcast. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια τεράστια, γιγαντιαία προσωπικότητα στον κόσμο της μόδας, μια πολύ δυναμική γυναίκα που για πολλά χρόνια όριζε το τι είναι και τι δεν είναι της μόδας, ποιος σχεδιαστής θα κάνει καριέρα, πόσο μεγάλη θα είναι αυτή η καριέρα, τι είναι cool και τι δεν είναι, πριν αυτός ο κόσμος αφαιθεί στα χέρια των social media, τότε που είχαμε συγκεκριμένους ανθρώπους που μας μιλούσαν για συγκεκριμένα πράγματα. Ίσως είναι η πρώτη και η τελευταία στο είδος της λόγω αυτής της αλλαγής της εποχής και άσχετα με όλα αυτά είναι ένας βίλαν χαρακτήρας που λατρεύει να αντιπαθεί ο κόσμος. Λατρεύουμε να αναπτύσσουμε θεωρίες συνωμοσίας γύρω της για το γιατί έχει πάντα τα ίδια μαλλιά και τι κρύβεται πίσω από τα γυαλιά της Άννας Γουίντουρ και τι πολιτικά ενήματα κινεί μέσω της φιλίας της με τη Χίλαρη Κλίντον και με την οικογένεια Ομπάμα. Ο λόγος φυσικά για την εμβληματική editor-in-chief της Vogue Αμερικής, Άννα Γουίντουρ, για την creative director της Vogue παγκοσμίως και για τους λάτρεις αυτού του podcast, της Ανούλας του Χιονιά. Πώς όμως έφτασε μια γυναίκα στην κορυφή του κόσμου της μόδας και γιατί όλη αυτή η παραφιλολογία γύρω από το όνομά της, τι συνέβη. Η Άννα γεννήθηκε στις 3 Νοεμβρίου του 1949 στο Χάμστεντ. Το Χάμστεντ, παιδιά, είναι μια περιοχή του Λονδίνου που ακόμα και σήμερα φιλοξενεί σπίτια του Τιμ Μπάρτον, της Έλενας Μπόναμ Κάρτερ, του Ρίκι του Ζαγαβές και πολλών άλλων πανφτωχών ανθρώπων και άσημων. Θέλω να πω με αυτό ότι δεν ξεκίνησε κάποιο τύπου Μάρθα Βούρτσι φτωχιά, ήταν κάποια. Ο πατέρας της είναι ο Charles Veer Wintour, CBE, ο τίτλος CBE μπαίνει δίπλα στο όνομα όσων έχουν τιμηθεί από την βασίλισσα ως Commander of the Order of the British Empire. Δεν είναι ακριβώς αυτοκρατορικός τίτλος, αλλά ανήκει στο αφάνγκατέ, ας πούμε, της Βρετανικής Αυτοκρατορίας και ήταν ο ίδιος editor-in-chief στη London Evening Standard. Η Άννα είχε και έναν άλλον αδερφό ο οποίος ήταν δημοσιογράφος, τον Patrick Wintour, ο οποίος έγραφε το διπλωματικό ρεπορτάζ στην εφημερίδα Guardian. Βλέπετε τώρα ότι μιλάμε για σοβαρούς τίτλους, London Evening Standard και Guardian, πολύ σοβαρές εφημερίδες κύρους. Είχε και μάνα, είχε και άλλα αδέρφια, έχασε και ένα αδερφάκι στα 11 η Ανούλα του Χιονιά, αλλά τώρα μιλάω για αυτούς τους δύο συγκεκριμένα, γιατί βλέπουμε ότι είναι μεγαλωμένη σε μια οικογένεια με αυτούς τους σοβαρούς δημοσιογράφους, που φαίνεται ότι από διάφορες δηλώσεις της δεν ήταν αυτή η πιο επιθυμητή επιλογή καριέρας που η οικογένειά της είχε για αυτήν, η μόδα. Τα στάνταρ της οικογένειας ήταν πάρα πολύ ψηλά, οπότε η Άννα έπρεπε με νύχια και με δόντια να αποδείξει πρώτα στην οικογένειά της ότι μπορεί να γίνει η πιο επιτυχημένη editor-in-chief που έχει υπάρξει στον κόσμο. Μάντεψε, spoiler alert, τα κατάφερε. Με 1000 ζόρια, αλλά τα κατάφερε. Η Άννα λοιπόν πήγε σε ένα πολύ καλό ιδιωτικό σχολείο θηλαίων στο Λονδίνο. Δεν πήγε στο πανεπιστήμιο ποτέ, δεν ήταν για τη φάση της. Πήγε σε ένα ιδιωτικό κολέγιο που και αυτό το παράτησε, έκανε drop out. Είχε προσπαθήσει να σπουδάσει μόδα, δεν μπορούσε να συγκεντρωθεί, είχε ένα μικρό έτσι χάσιμο και το 1966 της λέει ο πατέρας της, άστο βρε κορίτσι μου, άστο να πας στο διάλο, στα 15 θα σε βάλω σε μια εφημερίδα τύπου βοηθό, να γράφεις εκεί μοδίτσα, γιατί στο περιοδικό, στη εφημερίδα, αυτοί που γράφαν για τη μόδα είναι μοδίτσα, ξέρεις. Έβγαινε τότε η 15χρονη Wintour με τον 24χρονο Piers Paul Reed, συγγραφέα, που για την εποχή, παιδιά, ήταν λίγο σκανδαλώδες, διότι αυτός ήταν της Παντριάς και αυτή ήταν παιδίσκη. Τη βοήθησε να βρει λοιπόν δουλειά στο Oz, που ήταν ένα πολύ αμφιλεγόμενο έντυπο της εποχής, αλλά πολύ μπροστά από την εποχή του. Η ίδια όμως, παιδιά, όπου στεκόταν και όπου βρισκόταν, έλεγε εγώ θα γίνω editor-in-chief στη Vogue, θα γράφω για τη Vogue. Περνάνε λοιπόν 3-4 χρόνια και πάει στο Harper's Queen's πριν γίνει Harper's Bazaar, ωραία. Και τότε ήταν βοηθός ενδυματολόγου και άρχισε σιγά σιγά να μαθαίνει τη δουλειά, να ανεβαίνει στο corporate ladder. Είχαν πάρει συνέντευξη και από την τότε διευθύντρια του Harper's Queen's όταν έκαναν το βιβλίο της αυτοβιογραφίας της Άννας Wintour.
και είχε πει η κοπέλα ότι ό,τι δουλειά και να της έδινες στον κόσμο, είχε τέτοιο κόλλημα να γίνει η editor-in-chief της Vogue, που καμία δουλειά σε αυτόν τον κόσμο δεν θα την ευχαριστούσε. Δεν υπήρχε δουλειά που θα έκανε την Anna Wintour να νιώσει καλά, εκτός από αυτή που ονειρεύτηκε. Φτάνουμε λοιπόν στο τιμημένο 1975, η οποία Άννα κουράζεται πλέον να είναι η κόρη του Charles Wintour. Καταλαβαίνει ότι όσο βρίσκεται στην Αγγλία θα είναι πάντα στη σκιά του διάσημου πατέρα της. Κάτι σαν τη Σοφία Καρβέλα. Όσο είναι στην Ελλάδα θα είναι η κόρη της Άννας Βύση. Φεύγει λοιπόν κι αυτή, μεταναστεύει στη Νέα Υόρκη και πιάνει δουλειά στο Harper's Bazaar της Αμερικής. Δεν κλείνει, παιδιά, ούτε χρόνο. Στο δεκάμηνο τη διώχνουν, τη σουτάρουν. Σκέψου τώρα εσύ που κάθεσαι και στεναχωριέσαι που σε διώξαν από τη δουλειά, ότι εδώ έχουν διώξει την Ανούλα του Χιονιά, έχουν διώξει και την Όπρα. Δεν το είδε όμως σαν αποτυχία, το είδε σαν μάθημα για να πάει εκεί που ήταν το πεπρωμένο της. Μιλάμε και η κυρία αυτή, είχε κόλλημα, δεν μπορείτε να καταλάβετε. Πηγαίνει σε κάτι χαζά περιοδικά, στο Viva και κάπως έτσι και τέτοια, και το 81 καταλήγει στο New York Magazine, στο οποίο New York Magazine έπεσε το μάτι της Condé Nast, διότι έκανε κάτι editorial του κουλού του πανηγύρι. Η Άννα τους έπεφτε πάρα πολύ, ήταν out of their league. Έκανε τρελά πράγματα για ένα τόσο μικρό περιοδικό. Έτσι το 1981 έρχεται η μεγάλη ευκαιρία της ζωής της και τη ζητάνε να πάει να κάνει συνέντευξη για να γίνει fashion editor στην αμερικάνικη Vogue. Πηγαίνει λοιπόν στη συνέντευξη και προφανώς την συνέντευξη θα της την πάρει η αρχισυντάκτρια. Επί πάρα πολλές δεκαετίες η αρχισυντάκτρια της Vogue US ήταν η Grace Mirabella. Της λέει λοιπόν η Mirabella τι ξέρεις να κάνεις και τα λοιπά και εκείνα και τα άλλα, και της λέει η Anna Wintour, πολύ ωραία θεσούλα σου φίλε, αλλά εγώ να ξέρεις δεν θέλω να γίνω fashion editor, θέλω να γίνω editor-in-chief. Δεν ήταν και καμιά χτεσινή η Μιραμπέλα, της είπε εντάξει θα τα βρούμε κάπως, θα έρθει να γίνει, αλλά τώρα δεν μπορεί να γίνεις editor-in-chief γιατί αυτή είμαι εγώ. Η Condé Nast, για να μην τη χάσει, δημιούργησε ένα ρόλο μόνο για την Anna Wintour. Καινούριο, δεν υπήρχε μέχρι τότε αυτός ο ρόλος. Creative Director περιοδικού. Πιάστα αυγό και κούρευτο. Τον δημιούργησαν για την Άννα. Λοιπόν, για να είμαστε όμως όσο πιο αντικειμενικοί γίνεται, υπήρχαν πολλοί λόγοι που η Άννα πήρε αυτή τη θέση. Δεν ήταν μόνο το ταλέντο της, το πάθος της και η γνώση της για τη μόδα, είχε και άλλα πράγματα. Αρχικά είχε εμπειρία σε περιοδικά, γιατί εκείνη τη στιγμή ήταν μια γυναίκα 32 χρονών που από τα 15 δούλευε σε περιοδικά. Είχε, ναι, μία διαφορετική προσέγγιση για τη μόδα, αναγνώριζαν δηλαδή ότι έφερνε μια νέα και πιο δυναμική και πιο νεανική άποψη, γιατί η Vogue είχε αρχίσει λίγο να γίνεται όπως το Facebook, είχε αρχίσει να παρακμάζει, φαινόταν λίγο παλιακή. Η Μιραμπέλα έκανε πολύ παλιακά εξώφυλλα και πολύ παλιακές επιλογές μέσα στο περιοδικό. Αλλά όμως τα δύο βασικά πράγματα που δεν μπορούμε να παραλείψουμε είναι η στρατηγική της Condé Nast. Η Condé Nast έβλεπε ότι μεγάλωσε η Μιραμπέλα και ήθελε να την αντικαταστήσει eventually. Και πώς θα το κάνει αυτό? Πήρε τον Νεπολέοντα της μόδας, γιατί έτσι τη φώναζαν την Ανούλα του Χιονιά, Napoleon of Fashion, και την έστρωσε και την έχτισε και την έπλασε ώστε να διαδεχτεί κάποια στιγμή τη Μιραμπέλα, να γίνει κατάλληλη. Ήταν πολύ φιλόδοξη, ήταν αποφασιστική και έκανε για τη θέση. Και το τελευταίο που δεν γίνεται, λοιπόν, παιδί μου, να βάλεις το κεφάλι στην άμμο, είναι ότι η κοπέλα είχε πάρα πολλές προσωπικές διασυνδέσεις και φήμη ήδη. Διότι ο πατέρας της ήταν πάρα πολύ γνωστός στην Αγγλία και σε άλλες εκδόσεις. Οπότε είχαν καλεσμένο στο σπίτι κόσμο, ας πούμε, ηθοποιούς και τα λοιπά που ήταν φίλοι του πατέρα της, οπότε είχε διασυνδέσεις. Με τα πολλά με τα λίγα ξεκινάει στη Vogue. Δουλεύει μαζί με την Grace Mirabella. Αυτή ήταν editor-in-chief και η δικιά μας η Ανούλα του Χιονιά ήταν creative director. Η Grace στη βιογραφία της έγραψε ότι ήταν μαρτύριο να δουλεύει με την Άννα, γιατί προσπαθούσε κάθε μέρα να της κάψει το λάκκο. Προσπαθούσε κάθε μέρα να της φάει τη δουλειά. Δεν την άκουγε, τις απόψεις της ακύρωνε, ένιωθε ότι ο εκδοτικός οίκος την ντάντευε, ας πούμε, και την άφηνε να κάνει ό,τι θέλει, και έτσι έγινε. Αλλά κάποια στιγμή αυτός ο κόπος το χταίνει και σου λέει Condé Nast, από το να γίνει μαδοκούτι τώρα να σταματήσει το μαναφούκι αυτό, γιατί θα μας το κάψουν τα κορίτσια, θα τις βάλουμε στην άλλη μεριά του ωκεανού. Και δώσανε τη θέση των ονείρων της Ανούλας του Χιονιά, αλλά στη βρετανική Vogue.
Το 1986 ξεκινάει για την βρετανική Vogue το μαρτύριο, όπου σκάει η Nuclear Winter, έτσι τη φώναζαν, είναι ένα παρατσούκλι το οποίο η ίδια συχαίνεται, και απολύει τους μισούς. Και οι άλλοι μισοί φύγαν από μόνοι τους. Φανταστείτε η Grace Cordington, την οποία θα τη δούμε αργότερα, ας πούμε, δούλευε με την Άννα 500 χρόνια, είχε φύγει από το Vogue UK γιατί δεν την άντεχε. Μετά από 18 μήνες που την άντεξαν στην Βρετανία, ξαναπάει στην Αμερική και αυτή τη φορά αναλαμβάνει το Home and Garden, που είναι του ίδιου εκδοτικού οίκου. Φανταστείτε, το Home and Garden είναι κάτι σαν το ιδέες και λύσεις για το σπίτι. Είχε μέσα σαλόνια κτλ. Και να κάνει τώρα αυτή κάτι άσχετα, κάτι πάρα πολύ artistic, κάτι με celebrities, πιο lifestyle. Παιδιά, πάτωσε. Πιο χάλια δεν είχε ξαναπάει αυτό το περιοδικάκι. Είχαμε τότε συνδρομές στα περιοδικά, δηλαδή κάθε μήνα σου ερχόταν το περιοδικό στο σπίτι και εσύ πλήρωνες μια φορά το χρόνο, ρε παιδί μου, για 12 περιοδικά. Φανταστείτε ότι όχι μόνο ακύρωναν τις συνδρομές, ζήτησαν και τα λεφτά τους πίσω. Αλλά μάλλον, συγκυριακά ή και όχι, εγώ λέω πως όχι, εκείνη την εποχή η Grace Mirabelle αποφάσισε να πάρει τη σύνταξή της, να φύγει σιγά σιγά, οπότε έμεινε ανοιχτή η θέση των ονείρων της Ανούλας. Και παιδιά, την παίρνει τη ρημάδα τη θέση. Ό,τι πάλευε όλα της τα χρόνια το παίρνει. Και θεωρεί, και πολύ λογικό, ότι πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα solidify, ότι πρέπει να το δέσουμε κόμπο. Και πώς θα το κάνω αυτό? Με το πρώτο μου εξώφυλλο, το οποίο μέχρι και το 2024 θα το συζητάνε στην ιστορία της μόδας, ως ένα εξώφυλλο που άλλαξε και κούνησε τα πράγματα στη μόδα γενικά. Νοέμβρης 1988. Ένα πανέμορφο μοντέλο, η Μικαέλα Μπέρκου, φωτογράφος μας ο Πίτερ Λίντμπεργκ και στιλίστρια η Καρλίν Σέρφ ντε Ντουτζίλε, η οποία είναι φανταστική, και κάνουν ένα editorial με ρούχα του Κριστιαν Λακρουά. Μέσα στο editorial υπάρχει και ένα τζάκετ με πολύτιμους λίθους που έχει $10.000. Τότε, το 80, δεκαετία 80, έτσι. Και προσπαθεί η κακομοίρα η Μικαέλα να χωρέσει σε μια φούστα, δεν χωράει, της λέει η Καρλίν, δεν πειράζει κορίτσι μου, θα βάλουμε ένα τζινάκι. Και φτιάξαν μια πάρα πολύ ωραία και νεανική εικόνα, με ένα σγουρομάλικο κορίτσι με τίποτα μακιγιάζ, ένα τζιν των 50 ευρώ και ένα σακάκι των 10.000 ευρώ. Και επιλέγει η Ανούλα του Χιονιά αυτό να το κάνει εξώφυλλο. Αυτό δεν είχε ξαναγίνει, παιδιά. Η Μιραμπέλα τόσα χρόνια είχε ένα πολύ συγκεκριμένο εξώφυλλο. Κοντινά, να φαίνεται και ο πόρος της μύτης, η μούα και ο κοσμηματάς να κάνουν διπλά τα μεροκάματα, συνεργασίες με safe φωτογράφους, δηλαδή μπορείτε να δείτε λίγο πιο βαθιά στο September issue, που είναι ουσιαστικά ένα ντοκιμαντέρ για το τεύχος του Σεπτέμβρη, που ήταν πάντα το μεγαλύτερο της χρονιάς, να μπείτε έτσι λίγο πιο βαθιά στο πώς δουλεύει το editorial και πώς φτιάχνουμε το εξώφυλλο. Αλλά αυτή η κίνηση της Άννας ήταν κλειδί για να πει ότι αυτή η κοπέλα ήρθε να αλλάξει πράγματα. Η Άννα έκανε κόνσεπτ που φοβόταν και τσιγκουνευόταν οποιοσδήποτε άλλος, αλλά και η ίδια η Vogue, Irving Penn, Der Masallier κτλ. Θα γίνουν δικό τους επεισόδιο όλοι αυτοί, οπότε δεν θα μιλήσω πάρα πολύ για αυτούς. Είχε, ρε παιδί μου, αυτή τη διαίσθηση, τη μαγική, ότι θα κάνει το περιοδικό πιο relevant, θα μιλήσει στη Μέση Αμερικάνα, ενώ να τα λέμε και αυτά, η Άννα δεν ήταν η Μέση Βρετανή, ήταν ένα πλούσιο κακομαθημένο παιδάκι, όμως ήξερε να μιλάει στη Μέση γυναίκα. Πώς, ρε παιδί μου, βλέπαμε την Γκάρι Μπράτσο στο Sex and the City, που η ζωή της δεν την έχεις ακριβώς, αλλά είναι τόσο όσο καλύτερη από τη δική σου, ώστε να πιστέψεις ότι μπορείς να τα καταφέρεις αν το ψάξεις. Και έτσι τη βρίσκεις πάρα πολύ relatable σαν χαρακτήρα. Και μετά έρχεται το τεύχος του Μαΐου. Παιδιά, δεν έχει κλείσει καν χρόνο και ξανά κάνει το πιο ρυψοκίνδυνο πράγμα. Βάζει τη Μαντόνα εξώφυλλο. Το 1989 Μάιο. Γιατί το συγκεκριμένα σας λέω την ημερομηνία. Το Μάρτιο του 1989 η Μαντόνα είχε βγάλει το Like a Prayer, το οποίο είχε γίνει με ένα βίντεο κλιπ της Mary Lambert, στο οποίο υπήρχαν σταυροί φλεγόμενοι, τα στίγματα, διαφυλετικό φιλί,
έγινε χαμός. Είχε πάρει, φανταστείτε, 5 εκατομμύρια από την Pepsi για να κάνει launch διαφήμιση της Pepsi μαζί με το βίντεο κλιπ της Μαντόνα και έριξε τόση πίεση η Συντηρητική Ένωση Αμερικάνικης Οικογένειας που έκαναν drop τη διαφήμιση από την Pepsi. 3 μήνες μετά από αυτό δεν τη βάζεις εξώφυλλο στη Vogue, που υποτίθεται ότι είναι το περιοδικό που μιλάει σε κάθε γυναίκα. Καταλαβαίνετε πόσο ρίσκο πήρε η Άννα με αυτό. Πολλοί λένε ότι η Ανούλα του Χιονιά είναι υπεύθυνη για το πάντρεμα του celebrity με τη μόδα. Εγώ αυτό η αλήθεια είναι ότι δεν το πιστεύω. Το έχουμε δει με την Elizabeth Taylor, με τη Marilyn Monroe, με την Audrey Hepburn. Ναι, η Vogue είχε πάρα πολλά εξώφυλλα διασύμων, γιατί κάποια στιγμή τα είχαν πάει τάπα, παίρνανε μόνο αυτό το supermodel top 5, την Naomi, την Linda Evangelista κτλ. Και μετά άρχισε να γίνεται όλο αυτό το celebrity παραλήρημα που έφτασε σε ένα άλλο επίπεδο. Απλώς η Άννα το αξιοποίησε επιτυχώς. Πάντρεψε πάρα πολύ καλά το 90s celebrity φρενίτιδα με τη μόδα. Και αυτό φαίνεται και το Met που θα μιλήσουμε σε λίγο γι' αυτό. Υπάρχει μια σειρά στο Disney Plus αυτή τη στιγμή, docu-series, που λέγεται Vogue 90+, νομίζω κάπως έτσι, που αν εξαιρέσεις ένα ξεπληματάκι που πέφτει για το πόσο δεν ήταν υπεύθυνη για το ότι πέθαναν τα παιδιά από νευρική ανορεξία, κατά τα άλλα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο documentary που αξίζει να το δεις πάρα πολύ. Το θέμα είναι, για να επιστρέψω πίσω στην Άννα, ότι επαγγελματικά χέσε το καρεδάκι, χέσε το ύφος και την ιδέα, έφερνε χρήμα στο ταμείο. Ο εκδότης αυτό θέλει. Δεν τον νοιάζει ούτε η κουλτούρα, ούτε η υψηλή μόδα, τον νοιάζει να φέρνει τα λεφτά στον κουμπαρά. Και με τις αμφιλεγόμενες επιλογές της, όσο έφερνε λεφτά, μπορούσε να κάνει και ακραία editorials. Ίσως τα μεγαλύτερα budget που έχουμε δει ποτέ σε φωτογραφίες της μόδας. Μπορούσε να κάνει ακραία πράγματα, γιατί είχε πολλά λεφτά από διαφημίσεις. Φανταστείτε ότι όταν ξεκίνησε η Vogue με την Anna Wintour ήταν περίπου στις 80 εκατομμύρια το χρόνο διαφημίσεις και έφτασε να πάει πάνω από 150. Οπότε είχε budget να κάνει τρελά πράγματα. Απ' την αρχή το όραμα της Ανούλας του Χιονιά ήταν να κάνει τη Vogue ένα brand, όχι ένα περιοδικό. Και κατάφερε να το κάνει αυτό χρησιμοποιώντας την επιρροή της πάνω στους σχεδιαστές και στο χώρο της μόδας γενικότερα. Έκανε δηλαδή μια φιλανθρωπία, την οποία ίσως και να την έχετε δει, αυτό το 7th on Sale. Είχαν χάσει πάρα πολλοί άνθρωποι, creators από τον κόσμο της μόδας, ανθρώπους λόγω του AIDS, και έφτιαξε λοιπόν ένα ουσιαστικά παζάρι στην 7η Λεωφόρο, όπου όλοι οι μεγάλοι οίκοι θα πήγαιναν σε sale για ένα Σαββατοκύριακο, ώστε να μαζέψουν χρήματα για το AIDS. Ήταν ένα πολύ ωραίο έτσι φιλανθρωπικό event, αλλά ξεκάθαρα από τη μεριά της ήταν και ένα power move. Θα σας δείξω ότι ήρθα και θα βάλω τον Calvin Klein, την Donna Karan, τον Michael Kors και δεν ξέρω εγώ ποιον άλλον στον ίδιο χώρο, γιατί όλοι θα έρθουν για μένα. Είμαι τόσο σημαντική. Ήταν αυτή, παιδιά. Είναι, δεν έχει πεθάνει η γυναίκα. Είναι απαιτητική, ναι. Είναι δύσκολη, ναι. Αλλά έκανε τη δουλειά. Οι πιο πολλοί λένε ότι η Ανούλα του Χιονιά, ας πούμε, μπορείς να την καταλάβεις καλύτερα βλέποντας τη Meryl Streep στο Διάβολος φοράει Πράντα. Το βιβλίο υποτίθεται ότι βασίστηκε στην Άννα του Χιονιά, διότι η Lauren Westberger ήταν βοηθός της Άννας για 10 μήνες. Δεν άντεξε το περιβάλλον, την πίεση και το στρες και έγραψε αυτό το best seller, το οποίο μετά έγινε και ταινία. Και εδώ έχω έρθει να σου πω εγώ τις αμφιβολίες μου. Δεν έχω πάρει ανάστημα, μεταξύ του νερό δεν έχω πιει σε αυτό το podcast, θα πεθάνω κάπου. Στη δουλειά που είμαι εγώ, που είναι marketing, έτσι, έχουμε αρκετά δύσκολες πελάτισσες και αρκετά δύσκολους πελάτες. Η αντιμετώπιση μέσα στα δύο φύλλα, μεταξύ των δύο φύλων, είναι εντελώς διαφορετική. Ο άντρας μπορεί να μην μιλάει ποτέ για τα προσωπικά του, να είναι αγέλαστος, να είναι στιγνός, να είναι κακότροπος και τον λες επαγγελματία. Όταν μια γυναίκα πελάτησα είναι δύσκολη, τη λες στερημένη, σνόμπ, ξινή, κομπλεξικιά κτλ. Ναι, η Anna Wintour δεν είναι το αρκουδάκι της αγάπης και σίγουρα είναι δύσκολο να δουλέψει μαζί της, αλλά θεωρώ, παιδιά, ότι είναι δύσκολο να δουλέψεις με κάθε άνθρωπο που είναι workaholic. Η κοπέλα ξυπνάει στις 5 το πρωί, ζει μια ζωή 5 με 8 για τον εαυτό της και από τις 8 μέχρι τις 10 το βράδυ που κοιμάται, 8 το πρωί με 10 το βράδυ, ζει για τη Vogue.
Δεν ζει για τον εαυτό. Δηλαδή, τι πίστευες ότι θα είναι όταν θα πας να δουλέψεις μαζί της? Να λέτε για τον καιρό και τα γκομενικά? Δεν έχει ούτε καιρό ούτε γκομενικά. Η Λόρεν από την άλλη πλευρά είναι μια τύπισσα που τελείωσε μια σχολή, πήγε backpacker. Έχει γυρίσει όλο τον κόσμο αυτή η backpacker. Από Middle East, Θιβέτ, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, πήγε για backpacker και εγκαταστάθηκε μετά στο Manhattan και έψαξε να βρει μια δουλειά σε ένα ωραίο περιοδικό, ας πούμε. Και πήγε τώρα στην Ανούλα του Wintour να τη χλεβάσει μες στα μούτρα για αυτό που η άλλη είχε αφιερώσει στη ζωή της. Τι πιστεύατε εσείς ότι θα γίνει? Απ' την άλλη τη μεριά, την αντίθετη ας πούμε, έχεις ανθρώπους όπως είναι ο Αντρέ Λεόν Τάλεϊ, η Τόνι Γκούντμαν, η Ginger Monster, η Grace Cordington, που είναι μαζί με την Άννα 400 χρόνια πέτσινα. Δηλαδή η Cordington, η κακομοίρα, έφυγε ναι μένα από τη Βρετανική Vogue γιατί δεν της άρεσε να δουλεύει με την Άννα, αλλά τη μέρα που η Άννα Wintour ξεκίνησε στο Vogue US, την πήρε τηλέφωνο, έλα να δουλέψει μαζί μου και δουλέψαν μαζί μέχρι το 17. Ήταν frenemies, τσακωνόντουσαν όλη την ώρα, κάπου είχε κουραστεί η μία με την άλλη και όλη την ώρα κάναν σαν τους γέρους του Muppet Show, αλλά κάπως τα βρίσκανε. Θέλει μια ισορροπία, δεν είναι όλα για όλους παιδιά. Και προφανώς αυτή η κοπελίτσα ήταν για κάτι άλλο. Και χωρίς να θέλω να πάρω το μέρος της Ανούλας του Χιονιά, γιατί είμαι σίγουρη ότι είναι κακότροπη, έχουν ακουστεί τα τέρατα για εκείνη. Από τη μία μεριά έχω έναν άνθρωπο που δεν μπορώ να χαρακτηρίσω τη σύγχρονη μόδα από τα 90s μέχρι σήμερα χωρίς να τη βάλω μέσα να έχει κάνει την συγκεκριμένη δουλειά, την Ανούλα του Χιονιά. Και από την άλλη έχουμε τη Λόρεν που το πιο σημαντικό κομμάτι, το πικ της ζωής της όλης είναι να μιλάει για την Άννα. Υπάρχει μεγάλη διαφορά στο level ας πούμε. Αλλά τέλος πάντων θα συνεχίσω με τη Vogue. Η Άννα κάνει το περιοδικό brand, οι σχεδιαστές χρειάζονται λοιπόν την άποψή της και αποκτά πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Όσο αποκτά δύναμη, τόσο τα κουτσομπολιά αρχίζουν και αυξάνονται. Είτε αφορούν τα ντεφιλέ, ότι μηδία σε άφησε το στυλό δεξιά ή πιε φρέντο εσπρέσο, τι συμβαίνει με την Άννα, είτε τα προσωπικά της. Η Άννα είχε παντρευτεί το 1984 τον David Saffer. Ένα παιδίατρο και κάναν 2 παιδάκια. Δεν παντρεύτηκε και μικρή, 35 χρόνια παντρεύτηκε. Θεωρείς ότι θα έχει κάνει μια όριμη επιλογή? Έκανε για λίγα χρόνια, αλλά το 1999 γνώρισε τον εκατομμυριούχο Shelby Bryan, ένα Τεξανό Λεβέντη, που τον οποίον έτσι κάνανε ένα τσιλιμπούρδισμα και τελικά βγήκε στα μίντια το τσιλιμπούρδισμα, πήρε διαζύγιο, σκανδαλάκι κτλ. Αλλά τελικά μείνανε μαζί. Και δεν ξέρω παιδιά για σας, ενώ θεωρώ κατάπτυστο το να κερατώνεις στο στεφάνι σου, όταν μετά από τη σχέση που κάνεις με τον επόμενο, η σχέση καταλήγει μέχρι να πεθάνεις. Ίσως λίγο εγώ το βλέπω ρομαντικά, ότι ίσως αυτός ο άνθρωπος είναι το πεπρωμένο σου και το κάρμα σου, δεν ξέρω. Αλλά έτσι το τσιλιμπουρδισματάκι όταν καταλήγει σε σχέση, εγώ το βλέπω πολύ κιούτικο. Anyway, έχει απασχολήσει με διάφορες φήμες τα περιοδικά. Και αυτό κυρίως είναι επειδή δεν μιλάει καθόλου. Όταν ο άλλος είναι μη προσιτός, φοράει και αυτή τη μαύρη τη γυαλούμπα, δεν μιλάει με άνθρωπο, είναι workaholic, είναι στη μιζέρια του κάθε μέρα, κάνει τη δουλίτσα του, δεν μπορείς να καταλάβεις τι γίνεται με αυτόν και φτιάχνεις στο μυαλό σου τέρατα. Ό,τι δεν μπορείς να το εξηγήσεις, το πολλαπλασιάζεις. Εγώ παιδιά μέσα μου πιστεύω ότι είναι ένας πολύ βαρετός άνθρωπος η Ανούλα του Χιονιά. Περίμενε, μην με βρίζεις, από ποια άποψη το λέω. Κάθε workaholic άνθρωπος που έχω γνωρίσει, είτε είναι σχεδιαστής, είτε είναι φωτογράφος, είτε είναι οδοντίατρος, είτε είναι μάγειρας, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, μουσικός. Ωραία. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, όταν μιλάς μαζί τους για τη δουλειά τους, έχουν τρομακτικό ενδιαφέρον. Αλλά όταν πραγματικά τους ενδιαφέρει μόνο αυτό, δεν ξέρουν τίποτα άλλο. Δεν ξέρουν τι συμβαίνει στο pop culture, δεν ξέρουν τι συμβαίνει στις ταινίες, δεν μπορείς να πεις μαζί τους τίποτα άλλο. Είναι quite frankly, βαρετή. Οπότε έτσι πιστεύω ότι είναι και η Άννα. Δεν είμαι σίγουρη ότι δεν βαριέσαι καθόλου να μιλάς μαζί της για μόδα ώρες, αλλά για μαγειρική ας πούμε ή για κυπουρική μην κάνεις τον κόπο. Η Ανούλα παιδιά είχε τέτοιο forward thinking που κατάλαβε ότι για να έχω ένα επιτυχημένο περιοδικό, μέσα σε αυτό το περιοδικό πρέπει να έχω content. Και τι χρειάζομαι για να έχω content? Μια πάρα πολύ ισχυρή βιομηχανία. Έτσι, επέλεξε να γίνει μέρος όλης της βιομηχανίας. Όχι μόνο ως η βασική trendsetter, αλλά ανακαλύπτοντας και βοηθώντας καινούργια ταλέντα από παντού. Σήμερα ας πούμε υπάρχει το Vogue Designer Fund που ουσιαστικά κάθε χρόνο ένας σχεδιαστής καταθέτει τα σχέδιά του και κερδίζει το βραβείο καλύτερου σχεδιαστή, οπότε η Vogue του χρηματοδοτεί την πρώτη του επίδειξη και η Wintour του κάνει mentoring για το πώς θα είναι τα ρούχα πιο ελκυστικά στον κόσμο.
μέχρι και αρκετούς φωτογράφους μόδας που μας έχουν δώσει φανταστικές εικόνες, αλλά και σχεδιαστές που πραγματικά πίστευε πολύ σε αυτούς, όπως είχαμε πει στον Γκαλιάνο, ο Μαρκ Τζέικομπς, ο Μακουίν, ο Θομ Μπράουν, η Προέντζα Σόλτερ, ο Μάικλ Κέιν, ο Μάικλ Κόρς. Πολλοί άνθρωποι έχουν βοηθηθεί από την Άννα Γουίντουρ. Και το ξέρω ότι πάω λίγο μπρος πίσω χρονικά, αλλά με τον ίδιο τρόπο θέλω να σας μιλήσω και για το Met. Είναι κομμάτι του forward thinking η στήριξη και η αναγέννηση του Met Gala. Το 1995 λοιπόν η Γουίντουρ αναλαμβάνει την οργάνωση του Met Gala, η οποία είναι αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη και πιο διάσημη φιλανθρωπική εκδήλωση για τη μόδα, μη σας πω γενικά, της χρονιάς, και γίνεται προς τιμήν του Ινστιτούτου Μόδας του Metropolitan Museum of Arts, στη Νέα Υόρκη. Ουσιαστικά είναι ο μεγαλύτερος χρηματοδότης του American Costume Institute. Ξεκάθαρα λοιπόν ένα μουσείο κουστούμιών θα είχε κλείσει ή τέλος πάντων θα ήταν παρατημένο πάρα πολύ, όπως και σε άλλες χώρες που δεν έχουν ιστορική σημασία για τη μόδα. Όμως η Γουίντουρ πήρε αυτή την ευκαιρία και είναι σήμερα τα ποσά τρελά που συγκεντρώνονται. Και από πού τα παίρνει? Τα παίρνει από τους αστέγους? Όχι. Τα παίρνει από διάσημους, γιατί δεν μπορείς να πάμε εγώ και εσύ, ας πούμε, στο Met Gala, πρέπει να είσαι καλεσμένος, που χαλάνε 3 και 4 εκατοστάρικα χιλιάδες για ένα τραπέζι, και με αυτό χρηματοδοτούν όλο το Ινστιτούτο Μόδας και το Ινστιτούτο Κουστούμιών, το αμερικάνικο. Πραγματικά αυτό σημαίνει forward thinking. Το Met θα γίνει ένα επεισόδιο μόνο του, οπότε θα συνεχίσω. Άλλο ένα κομμάτι που πρέπει να σε εντυπωσιάσει στην Ανούλα του Χιονιά είναι ο τρόπος της να βλέπει τη μόδα και εμπορικά, πολύ εμπορικά. Το 2009 λοιπόν όλοι ξέραμε τι γίνεται, το Αλεξάκι αποφοίτησε από το σχολείο και μας βρήκε η οικονομική κρίση κατά κούτελα. Τι τρώει hit πρώτο όταν υπάρχει οικονομική κρίση? Η μόδα. Γιατί είναι ένα περιττό έξοδο, οπότε το κόβεις και πρώτο. Και σφάζονται οι διαφημίσεις, τα μισά τα τεύχη της Vogue και σου λέει έχει πέσει και η 7η λεωφόρος, έχουν πέσει οι πωλήσεις. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε τις νύχτες μόδας. Παίρνει λοιπόν τους διάσημους φίλους της, κάνουν ένα ωραίο κλιπάκι στην τηλεόραση και σου λέει την τάδε μέρα, στην 7η λεωφόρο θα μείνουμε σε happening ανοιχτά μέχρι αργά. Στην Αθήνα νομίζω αυτά τα λέγαμε white nights και έμεναν μέχρι αργά τα μαγαζιά κτλ. Αυτό ήταν μια παγκόσμια κίνηση που έκανε η Άννα Γουίντουρ για να σηκωθεί ο κόσμος του λιανικού εμπορίου. Και παιδιά το έκανε. Έβγαλε μπλουζάκια, υπέγραφε στην 7η λεωφόρο, έφερε τους φίλους της και έκανε αυτό το happening. Οπότε βλέπετε ότι στηρίζει κυκλικά τη βιομηχανία της μόδας. Πάμε τώρα στο σουσού που βγαίνει η Άντζελα και λέει το γιατί Άννα. Πάρα πολλά σκάνδαλα για την Ανούλα του Χιονιά, παιδιά. Πολλά που τα βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας και είναι αποδεκτά παγκοσμίως και άλλα είναι εντελώς αβάσιμα και φήμες και τέρατα. Η Άννα Γουίντουρ αρνείται να σταματήσει να φοράει γούνες και αρνείται να προσπιστεί τα δικαιώματα των ζώων. Ο κλασικός λόγος δεν είναι ότι δεν λυπάτε τα ζωάκια, απλά δεν τα λυπάτε τόσο ώστε να σταματήσει να στηρίζει μια βιομηχανία εκατομμυρίων που είναι η βιομηχανία της γούνας. Τι γκραφίτι έξω από το σπίτι της έχουν κάνει. Τι της έχουν πετάξει τούρτα από τόφου vegan. Τι έχει στήσει μόνιμο παράρτημα η πίτα έξω από τη Vogue. Δηλαδή και στην Ελλάδα να πας, άμα θες να βρεις πού είναι η πίτα, πήγαινε κάτω από την Κοντενάστα αν έχουμε. Δεν νομίζω ότι έχουμε γιατί ήταν λιμπέρις η Vogue, αλλά τώρα πια δεν είναι τίποτα. Έτρωγε στο Four Seasons με κάποιους πελάτες και ένας ακτιβιστής της άφησε να ρακούνε πάνω, νεκρό πάνω στο τραπέζι, στο πιάτο της. Παιδιά, άλλαξε τραπέζι και συνέχισε το meeting της. Τη μέρα που έφαγε το τουρτίδι στη Μούρη που σας είπα στο Παρίσι, πήρε τα μάξι της, πήγε πίσω στο ξενοδοχείο, άλλαξε ρούχα, έκανε μια δήλωση ότι αυτές οι εκδηλώσεις, οι διαμαρτυρίες έχουν γίνει απίστευτα βαρετές και απλά πήρε 2 σωματοφύλακες. Αυτό έγινε όλο. Τίποτα άλλο. Δεν αλλάζει. Δεν έχει καμία διάθεση αλλαγής. Και αυτό είναι πάρα πολύ sad γιατί ο κόσμος προχωράει, ενημερώνεται. Κοιτάξτε, για τα λεφτά τα κάνεις όλα, για τα λεφτά δεν μ' αγαπάς. Στις αβάσιμες τις φήμες, ας πούμε, ότι είναι αυτοί οι πρώην υπάλληλοι που λένε ότι όταν έβαζες κιλά, ας πούμε, σε απέλυε, το οποίο αρχικά δεν έχει επιβεβαιωθεί και δεύτερον και φίλοι της Άννας Γουίντουρ δεν είναι ακριβώς κλαράκια. Ναι, μεν εκείνη είναι πολύ αδύνατη, αλλά δεν είναι ότι άμεση και χοντρουλός δεν σου μιλάει. Γενικά αηδίες τύπου είναι ηλουμινάτη, στηρίζει τα ερπετοειδή, γι' αυτό φοράει γυαλιά γιατί πίσω από τα γυαλιά της κρύβονται. Τι κρύβεται άραγε?
πίσω από τα κατάμαυρα Σανέλ. Πόσο μυστήριο κρύβεται. Τίποτα, παιδιά, απλά έχει πάει 150 χρονών η γυναίκα, δεν κρύβει κάτι. Είναι ένας διάσημος άνθρωπος που δουλεύει στα φώτα, όπως είναι και ο Καρλ Λάγκερφελντ, όπως είναι και η Μαντόνα, και δυσκολεύεται να βλέπει τον εαυτό της να μεγαλώνει. Έχει κάνει αρκετά πράγματα στο πρόσωπό της πάρα πολύ όμορφα και πολύ καλά έκανε, γιατί όταν μεγαλώνουμε και κάτι δεν μας αρέσει και όταν είμαστε μικροί και κάτι δεν μας αρέσει το αλλάζουμε, αλλά όπως και οι προλαλήσαντες, είναι μεγάλοι άνθρωποι και θέλουν να προστατέψουν τα ματάκια τους. Αν δείτε φωτογραφίες από τα 90s, η Άννα Wintour είχε δύσκολο δέρμα κατά τα μάτια. Είχε και σακούλες, φαινόταν και κουρασμένη, κοιμάται και 10 με 5 γυναίκα κάθε μέρα, όσο να πεις μεγάλωσε. Τίποτα δεν υπάρχει το τόσο συνταρακτικό πίσω από αυτά τα μαύρα γυαλιά, απλά φαίνεται πιο όμορφη. Αυτό το iconic το καρέ δεν θα τα αλλάξει ποτέ. Όχι, δεν θα τα αλλάξει ποτέ. Γιατί είναι master του marketing και του branding. Το έκανε στα 14. Όταν η Άννα ήταν 14 είχαμε 60s. Πάρα πολύ bold και πολύ ανατρεπτικό. Και μετά η γυναίκα έκανε καριέρα. Καριέρα τι σημαίνει? Κάνω brand και κάνω τον εαυτό μου. Είμαι ένα προϊόν. Αυτή τη στιγμή, όποια και να κόψει το καρέ της έτσι, είναι Άννα Wintour. Αν σου σχεδιάσω το περίγραμμα της φιγούρας της, είτε αυτήν είτε του Καρλ Λάγκερφελντ κτλ., θα δεις ότι μπορείς να την αναγνωρίσεις μόνο από το περίγραμμα. Γιατί ξέρεις ότι είναι αυτό το Bob, είναι το κτένισμά της. Θα πεθάνει έτσι. Όταν φτιάχνεις ένα brand, πραγματικά θα πρέπει να το υποστηρίξεις. Αυτό το επεισόδιο λοιπόν θα γεννήσει και άλλα μικροεπεισόδια όπως της Grace Cordington φυσικά, όπως του Met Gala και τα λοιπά και άλλα. Και επειδή εμείς έχουμε πει ότι θα είμαστε στο 20 λεπτό με μισάωρο, θα πρέπει κάποια στιγμή αυτό το επεισοδιάκι να το λήξω. Έτσι για την ιστορία και το fun fact θα σας πω ότι όχι μόνο η Άννα ξεπέρασε τον πατέρα της που ήταν CBE της Βρετανικής Αυτοκρατορίας, η Άννα είναι Dame Anna Wintour CBE. Έχει γίνει δόνα πλέον, ας πούμε. Ντάμα είναι το σωστό. Ντάμα. Έχει πάρει και royal τίτλο από την Elizabeth, αλλά και τον τίτλο του Commander of the British Army. Είναι πολύ βραβευμένη και αναγνωρισμένη ως μια πάρα πολύ σημαντική Βρετανή πολίτης. Αυτό ήταν το μικρό μας επεισόδιο για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά, σε φιλώ γλυκά στα μου. You're dead, you're dead, you're dead, you're dead and out of this world. You'll never get a second chance. Plan all